It's what happened to Count Dracula. Όταν ζεις στο Pittsburgh, ένα πράγμα είναι σίγουρο ότι μπορείς να κάνεις. Να παίξεις σε ταινία με ζόμπι. Για όλα αυτά ο Τζορτζ A. Ρομέρο, γεννηθείς το 1940 στη Νέα Υόρκη, το 1968 μάζεψε χρήματα με φίλους και γύρισε τη νύχτα των ζωντανών νεκρών. Η ταινία δεν χρειάζεται συστάσεις. Ταξίωσε πολλούς ανθρώπους όπως το Τόμ Σαβίνι, ο Ρομέρο όμως πέρασε πολλά για να αναγνωριστεί. Επέστρεψε στη σκηνοθεσία το 1973 με τα The Crazies, η νέα ταινία που τρέλανε ολόκληρο τον κόσμο, και το Season of the Witch, για το πώς μια απλή νοικοκυρά μπορεί να εξελιχθεί σε μάγισσα. Το 1977 γύρισε το Μάρτα, δείχνοντας το πώς μπορεί κανείς να υποκριθεί ότι είναι βαμπύρ, για να συνεργαστεί με τον Dario Argento την επόμενη χρονιά στο επίσης κλασικό Dawn of the Dead. Το 1981 έδωσε το δικό του Mad Max με υπόθεση σε μηχανές στο Night Riders με τον Ed Harris και συνεργάστηκε με τον Stephen King στο κλασικό Creep Show με τις 5 ιστορίες τρόμου. Το 1985 ολοκλήρωσε τη μέχρι τότε τριλογία των νεκρών και το μεγαλοπρεπές και κλειστοφοβικό Day of the Dead. Και το 1988 πειραματίστηκε στο έξυπνο Monkey Science. Γύρισε μια ιστορία του Edgar Allan Poe με το φίλο του Dario Argento στο Two Evil Eyes και ξαναβρήκε το Stephen King στο The Dark Half, το Timothy Hutton. Άργησε να ξαναασχοληθεί με το σινεμά και δοκίμασε ένα low-budget έργο ονόματι Bruiser το 2000. Φέτος επιστρέφει σε αυτό που ξέρει καλύτερα από όλους, στα zombies. Το Land of the Dead περιέχει έναν πάντα καλό Dennis Hopper και μια υπέροχη Asia Argento σε μια ψυχολογική κλειστοφοβική συνέχεια της μέρας των νεκρών που θα δούμε αυτό τον Ιούνιο στις αμερικανικές αίθουσες. The legend of Frankenstein once again brings terror. The Dracula Lake Show is Halloween comes early this year.